Είναι νομικός εκπρόσωπος του νέου Ίνκα. Θα μιλήσουμε για κάτι πάρα πολύ σοβαρό, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Σύμφωνα με την γνωμοδότηση του συνήγορου του καταναλωτή, πάνω από 110.000 δανειολήπτες θα πρέπει να ζητήσουν πίσω λεφτά από τις τράπεζες. Πάνω από 110.000 δανειολήπτες. Τον έχουμε παρακαλώ τον συνήγορο του καταναλωτή, τον κύριο Ζερβαία. Κύριε Ζερβαία, καλημέρα σας. Χρόνια πολλά και για τη γιορτή σας. Χρόνια πολλά και για τη γιορτή σας. Ευάγγελος Ζερβέας. Μας ακούτε, κύριε Ζερβαία? Δεν είναι στην τηλεφωνική γραμμή ο κύριος Ζερβέας. Πιο αξιόλογους στις αρχές. Είναι στην τηλεφωνική γραμμή ο κύριος Ζερβέας. Μας ακούτε? Πείτε μας αν είναι, να χαρείτε όμως. Όχι, δεν ακούει ο άνθρωπος, δεν τον έχουμε στη τηλεφωνική γραμμή. Δεν θα τον βγάλουμε και κουφό. Είναι μια χαρά, το ξέρω. Θα πάμε στον κύριο Καραμίτσα. Ο κύριος Ζερβέας ακούει. Εμείς δεν τον είχαμε, είχε πέσει γραμμή. Κύριε Καραμίτσα, τι ξέρετε αυτή την γνωμοδότηση του συνηγόρου του καταναλωτή? Εκδόθηκε προχθές. Στις 23 Μαρτίου. Και ποιους αφορά? Και λέει το εξής. Προχτεσινή γνωμοδότηση είναι. Ναι. Υπάρχουν κάποια δάνεια, κυρίως μέσω Οργανισμού Εργατικής Κατοικίας, στα οποία απαγορεύεται τροποποίηση των όρων συμβάσεως. Μάλιστα. Αυτά τα δάνεια λοιπόν, όταν άρχισαν να κατρακυλούν προς τα κάτω τα επιτόκια, δεν επιτρεπόταν να μειωθούν αντίστοιχα τα επιτόκια. Η διακύμανση του επιτοκίου. Παρέμενε σταθερό το επιτόκιο του εδώ και πόσα χρόνια. Εδώ και πόσα χρόνια. Από ό,τι λέει η γνωμοδότηση είναι από το 2003. Και από πίσω, το 2003. Δηλαδή, τα παλιά δάνεια έχουν το πρόβλημα που ελήφθησαν με υψηλά επιτόκια. Είναι ο κύριος Ζερβέας στη γραμμή. Είναι ο κύριος Ζερβέας στη γραμμή. Καλημέρα κύριε Ζερβαία και χρόνια πολλά για τη γιορτή σας. Καλημέρα κύριε Παπαδάκη. Χρόνια πολλά. Μια γνωμοδότηση δική σας που φέρνει τα πάνω κάτω και ενδιαφέρει πάνω από 110.000 δανειολήπτες. Κύριε Παπαδάκη, δεν είναι η γνωμοδότηση, είναι σύσταση με δελτίο τύπου προς τις τράπεζες για να με τη σειρά τους να παρέμβουν στην Ένωση Ελληνικών Τραπεζών, να παρέμβει στις τράπεζες για να επιστραφούν κάποια χρήματα τα οποία αχρεωστήτως έδωσαν μερικοί εκ των δανειοληπτών για δάνεια τα οποία είχαν συναυθεί με συμφωνία. Μισό λεπτό κύριε Ζερβαία. Θα πρέπει οι τράπεζες να συμμορφωθούν, διαφορετικά οι καταναλωτές να προσφύγουν στη δικαιοσύνη? Αυτό συνιστά η αρχή στους δανειολήπτες αυτής της κατηγορίας. Εξαρτάται από το για τι χρήματα μιλάμε? Μιλάμε για αναδρομική ισχύ αυτής της υπόθεσης από το 2003, όπως μας λέει και ο κύριος Καραμίτσας, και μετά. Μιλάμε για αρκετά χρήματα. Κύριε Παπαδάκη, θα πρέπει να γίνει μια διευκρίνηση. Δεν αφορά η σύστασή μου όλα τα δάνεια. Αφορά δάνεια στεγαστικά κειμενόμενου επιτοκίου, μάλιστα, τα οποία είχαν συναυθεί πριν από το 2003. Και λέω πριν από το 2003 γιατί η Τράπεζα της Ελλάδος το 2003 εξέδωσε απόφαση η οποία κυρώθηκε με προεδρικό διάταγμα και η οποία λέει το εξής, ότι από το 2003 τα ήδη υπάρχοντα δάνεια τα οποία είχαν συναυθεί με επιτόκιο της τράπεζας, της εκάστοτε τράπεζας, θα πρέπει να διαμορφώνονται με βάση τη διακύμανση. Τι πρέπει να κάνουν τώρα οι δανειολήπτες όμως, κύριε Ζερβαία? Οι δανειολήπτες οι οποίοι πλήρωσαν χωρίς τη διακύμανση των παρεμβατικών επιτοκίων της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, τα επιπλέον θα πρέπει να τα αναζητήσουν. Και είναι χρήματα τα οποία είναι πόσα πρέπει να είναι? 500, 1000 ευρώ, 1500, έχουμε υπολογίσει περίπου πόσα? Με βάση ένα δάνειο π.χ. 100.000 ευρώ, μάλιστα, τα δικαστήρια αποφαίνονται για επιστροφή ποσού 12.000. Τι λέτε τώρα? 8.000, 7.000. Είναι αρκετός κόσμος. 12.000 ευρώ ο καθένας πίσω. Επιστρέφουμε γιατί το θέμα είναι πολύ σοβαρό. Επειδή είναι